Αυτό θα μπει στο YouTube, τελείωσε. Βόηδινα μου σου κάνω. Το παπά το τράβηξε. Δεν τρέπεσαι ρε, το αφήσεις και μετά σηκώνεις το χέρι. Ναι, το άφηκε εκεί στο... Ναι ρε, κοίτα το διαιτητή να μου μαλάκα. Θα του πει ο διαιτητής. Ναι ρε. Σου. Κάτσε με το χάσουμε το παιχνίδι. Εγώ δεν τον επόμενο βρίζανε. Και εγώ το βάζω. Μπράβο ρε παίξαρε, μπράβο ρε. Μπράβο, μπράβο. Άντε, ξαδεύα. Μπράβο ρε Αναστάση. Έλα. Πάμε το μπάκι πήγαινε. Όχι, έλα εδώ. Πάρε δίπλα, Πάρε δίπλα. Να, πατέρα στο μάτι θα μας ξαναμπούμε. Πάρε δίπλα. Καλά. Θα το πάει, θα σφινώσει. Θα μπει μέσα. Μαλάκα βρέχει. Ήταν μόνος, δεν τα τέτε έγινε. Ψυχαλεί. Τι να δει. Αρχίζει να ψυχαλίζει. Λόνι! Έλα ρε Λόνι. Λόνισε. Δεν παίζεται λόγια. Ολυμπιακός! Σκάστε. Από Ζάχαρη ο παππούς του. Πάω και είναι η ομάδα, πάω θα φωνάζουμε. Ρε παιδί. Θα μπούμε μέσα. Πού είναι το?